Γεια σας παιδιά, VDTech Tips εδώ, Κωνσταντίνος. Έχουμε λίγο καιρό να τα πούμε, καθώς εργαζόμαστε πάνω σε αρκετά βίντεο και project, τα οποία θα περιλαμβάνουν από PC build, review, βλάβες και όλα τα νέα της τεχνολογίας, κυρίως στους υπολογιστές, καθώς αυτό είναι το επίκεντρό μας. Πλέον, βρισκόμαστε στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσουμε ότι θα είναι διαθέσιμα στο YouTube, στο TikTok, αλλά και στο Facebook. Πάμε τώρα στο θέμα της ημέρας. Άραγε υπάρχουν προβλήματα θερμοκρασίας με λιωμένα καλώδια και κονέκτορες της Nvidia RTX 5090 που έχουν προκύψει τις τελευταίες μέρες? Με βάση κάποιες αναφορές που γίνονται σε κάποια site παύλα forum από διάφορους χρήστες όπως και από πολύ δυνατούς reviewer, οι οποίοι έχουν τα κατάλληλα μέσα για να τα τεστάρουν, και την προϊστορία που υπάρχει στις κάρτες γραφικών 3000 και 4000 όσον αφορά αυτό το κομμάτι, αυτές οι πληροφορίες είναι παραπάνω από ανησυχητικές. Θα περιμένουμε λοιπόν να δούμε τις εξελίξεις τις επόμενες ημέρες, εβδομάδες, και θα επανέλθουμε στο θέμα. Όπως είπαμε και πιο πάνω, σύντομα θα μπορείτε να βλέπετε τα βίντεο μας στο YouTube και σε άλλες πλατφόρμες με πολύ καλύτερη ποιότητα όσον αφορά την εικόνα και το περιεχόμενο. Θα θίξουμε τα προβλήματα με το overvoltage που είχαν κάποιοι επεξεργαστές της Intel 13ης και 14ης γενιάς, καθώς και το μεγάλο shock voltage, παύλα system on chip όπως το λένε άλλοι, των AMD Ryzen επεξεργαστών με το Expo On, το αντίστοιχο XMP των Intel δηλαδή. Θα χαρούμε πολύ να μας υποστηρίξετε με μια κοινοποίηση ή εγγραφή στο κανάλι μας, καθώς μας δίνει δύναμη να συμπληρώσουμε το μεγάλο κενό γνώσης που υπάρχει στην Ελλάδα όσον αφορά το κομμάτι της τεχνολογικής ενημέρωσης, κυρίως στον τομέα των υπολογιστών. Θα βάλουμε και κάποια σχετικά link στα σχόλια για να μπορέσετε να δείτε και εσείς τα ζητήματα που υπάρχουν με τις RTX 5090. Μείνετε συντονισμένοι καθώς έρχονται πολύ δυνατά βίντεο. Ευχαριστούμε πολύ.